Λόγο, κύριο Χαράλαμπο Φασουλά. Το να παρακολουθείς τις εικόνες από την ισοπεδωμένη Αιτή είναι άλλο πράγμα από το να νιώθεις όπως κάτοικη τη στιγμή που ξυπνήσε ο Εγκέλαδος. Ήταν επιφανειακός, όπως ξέρουμε, από ένα ρήγμα, όπως λέμε εμείς οι γεωλόγοι, οριζόντιας μετατόπισης, που σημαίνει δηλαδή ότι δύο μεγάλες λιθοσφαιρικές πλάκες, πολύ κοντά στην επιφάνεια, κινούνται πλάγια μεταξύ τους. Η προσομοίωση στη Σεισμική Τράπεζα του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας μιας τρομακτικής δονήσης, σαν εκείνης που ισοπαίδωσε την Αϊτή και εξαφάνισε από το χάρτη την πρωτεύουσα Port-au-Prince, είναι κάτι παραπάνω από εντυπωσιακή, δίνοντας τους επισκέπτες την ευκαιρία να καταλάβουν τη δύναμη που απελευθερώνεται κατά την διάρκεια ενός σεισμού. Ένα ρήγμα ίδιο με το ρήγμα του Αγίου Ανδρέα ή το ρήγμα της Ανατολίας που έχουμε και εμείς στη γειτονιά μας, το οποίο έχει δώσει στο παρελθόν επίσης μεγάλους σεισμούς. Ένας σεισμός τρομακτικός, ισοπεδωτικός και στα σίγουρα από τους χειρότερους των τελευταίων χρόνων, με τον απολογισμό των θυμάτων να παραμένει ακόμη άγνωστος. Αυτός ο σεισμός, γιατί ήταν τόσο καταστροφικός, ο σεισμός τον οποίο ξανανιώθουμε? Ναι, ήταν καταστροφικός αυτός ο σεισμός. Γιατί πραγματικά ένας πολύ δυνατός σεισμός, έτσι, σε παγκόσμια κλίμακα και κατά παγκόσμια μεγέθη, ο οποίος συνέβη πολύ κοντά στην επιφάνεια και ο οποίος σεισμός έπληξε δυστυχώς μια περιοχή η οποία δεν ήταν προετοιμασμένη κατάλληλα για να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο σεισμό. Μια δόνηση που μας υπενθυμίζει ότι όλοι μας πρέπει να ζούμε με την άκρη του μυαλού μας στον Εγκέλαδο και το αναμενόμενο ξύπνημά του. Η δική μας περιοχή, με τα δεδομένα τα επιστημονικά που έχουμε, δεν μπορούμε να πούμε ότι θα βιώσουμε κάποιο αντίστοιχο τέτοιο σεισμό. Το μοναδικό ρήγμα το οποίο είναι παρόμοιο είναι αυτό που είναι πάνω στο Βόρειο Αιγαίο, καταλήγει περίπου στις Ποράδες και είναι η συνέχεια του ρήγματος της Ανατολίας. Η Σεισμική Τράπεζα του Μουσείου έχει σαν στόχο την ενημέρωση μικρών αλλά και μεγάλων για το φαινόμενο. Πρωτοβουλία με ιδιαίτερη σημασία, καθώς ζούμε σε μία από τις πλέον σεισμογενείς περιοχές της Μεσογείου. Στόχος είναι να ενημερώνουμε όλους τους επισκέπτες και κυρίως τα παιδιά για το σεισμικό κίνδυνο, πώς προκαλεί το σεισμός, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του και κυρίως τι πρέπει να κάνουμε. Σε επισημαίνουν οι επιστήμονες, η καλύτερη πρόληψη είναι η ενημέρωση.